Τα πράγματα έχουν πάρει μια διαφορετική τροπή και θα ήθελα να το μοιραστώ αυτό μαζί σου. Ξεκίνησα την επαγγελματική μου δραστηριότητα γιατί εγκρίθηκα από ένα πρόγραμμα της ΔΥΠΑ και ενώ προσπάθησα να είμαι σε όλα τυπική, μου ξέφυγε μια μικρή λεπτομέρεια. Η δραστηριότητα η οποία έχω επιλέξει χρειάζεται άδεια λειτουργίας, η οποία δεν εκδίδεται για χώρο κατοικίας. Και τώρα είμαι μπροστά σε 3 επιλογές. Ή συνεχίζω ή βρίσκω κατάστημα και συνεχίζω, ή συνεχίζω μόνη μου, ή κλείνω αυτό το κεφάλαιο και προχωράω παρακάτω. Γι' αυτό αποφάσισα να κάνω ένα online χριστουγεννιάτικο μπαζάρ, όπου θα βρεις όλα μου τα χειροποίητα προϊόντα σε καλύτερες τιμές και να γνωρίσεις όλα μου τα προϊόντα και ό,τι έχω φτιάξει με αγάπη. Θα προσπαθήσω λίγο ακόμα, αλλά όπως και να έχει, αυτός ο μήνας θα είναι καθοριστικός για μένα. Είμαι πραγματικά ευγνώμων που έφτασα μέχρι εδώ και σε ευχαριστώ πολύ που είσαι μαζί μου σε όλη αυτή τη διαδρομή.